Τέλος, τα φαινόμενα ανομίας επιχειρεί να βάλει η κυβέρνηση με τις διατάξεις για το πανεπιστημιακό άσυλο που πέρασαν χθες στη Βουλή, σύμφωνα με τις οποίες οι δημόσιες αρχές θα ασκούν όλες τις κατά νόμο αρμοδιότητές τους, συμπεριλαμβανομένες της επέμβασης λόγω τέλησης αξιόπινων πράξεων. Η πανεπιστημιακή κοινότητα εμφανίζεται διχασμένη, ενώ και οι φοιτητές προαναγγέλουν κινητοποίηση στις αρχές του ακαδημαϊκού έτους. Τέλος, οι εικόνες σαν και αυτές με το παρεμπόριο να οργιάζει έξω από το Οικονομικό Πανεπιστήμιο, τη γνωστή ΑΣΟΕ, και κουκουλοφόρους να βρίσκουν καταφύγιο στην Πανεπιστημίου Πολιτού Αριστοτελείου, φιλοδοξούν να θέσουν οι νέες διατάξεις για το πανεπιστημιακό άσυλο. Το ΟΠ επιχειρείται να μπει και στα φαινόμενα επιθέσεων κατά καθηγητών. Ο Άγγελος Συρίγος, καθηγητής Διεθνούς Δικαίου, που το 2017 τραυματίστηκε όταν δέχθηκε επίθεση από νεαρούς στο προάβλιο της Παντίου, μιλά για το φόβο που βίωσε κατόπιν του περιστατικού. 5 φορές ομάδες ατόμων, άλλοτε με πιο ήρεμες διαθέσεις και άλλοτε με διάθεση να μου ανοίξει το κεφάλι, μπήκαν μέσα στην αίθουσα του Πανεπιστημίου την ώρα που έκανα μάθημα. 5 φορές σε ένα διάστημα 4 μηνών. Δεν είναι δηλαδή ένας φόβος ότι κάτι μπορεί να μου κάνουν. Οι φοιτητές μου και εγώ διώσαμε την απειλή. Με τις διατάξεις να δίνουν το δικαίωμα πλέον στους χώρους των πανεπιστημίων να εφαρμόζεται η κοινή νομοθεσία για έκνομες πράξεις, ακόμα και της επέμβασης, η πανεπιστημιακή κοινότητα εμφανίζεται διχασμένη. Το να πρέπει η αστυνομική δύναμη, η οποία δέχεται μια καταγγελία, να σταθμίσει αν αυτό που διαπράτεται είναι κακούργημα ή πτέσμα και να παρέμβει πιθανόν μετά από μισή ώρα, είναι λάθος, γιατί θα προκαλέσει ζημία στο πανεπιστήμιο. Μια στιγμή στην πλατεία Κάνιγκος, οι θάνατοι των χρηστών ναρκωτικών είναι πολλαπλάσιοι και η χρήση των ναρκωτικών και το αλυσβερίσι που γίνεται επίσης μπροστά από το Υπουργείο είναι σε υπερμεγέθη βαθμό. Εκεί δηλαδή πιο πανεπιστημιακό άσυλο απαγορεύει την αντιμετώπιση της εγκληματικότητας. Φοιτητικές οργανώσεις προαναγγέλουν πάντως κινητοποίηση στις αρχές του ακαδημαϊκού έτους.